υπήρχε μανία εναντίον της πολιτείας και των αρμόδιων φορέων είναι ο πρόεδρος της Σελέριτας, Παύλος Αθανασούλας. Η Σελέριτας είναι ο προμότερ, η εταιρεία που έχει αναλάβει τη διοργάνωση του Ράλι Ακρόπολης τα τελευταία χρόνια, από τη στιγμή που αυτό μεταφέρθηκε στο Λουτράκι και είχε κάνει το παν για να κυλήσουν ομαλά και οι τρεις διοργανώσεις και ακόμα και η φετινή που διεξήχθη κάτω από τις πιο δύσκολες συνθήκες, τουλάχιστον σε οικονομικό επίπεδο. Αυτό ακριβώς είναι το θέμα και στα τελευταία, στα πιο πρόσφατα προβλήματα που προέκυψαν για το Ράλι Ακρόπολης, καθώς σύμφωνα με δημοσιεύματα που είδαν το φως μόλις πριν από μερικές ημέρες, οι αρμόδιοι παράγοντες της Διεθνούς Ομοσπονδίας είναι εξαλεί με το γεγονός ότι δεν έχει πληρωθεί ακόμα το παράβολο ύψους 170.000 ευρώ. Και κάπως έτσι απειλούν πως ο ελληνικός αγώνας δεν θα ξαναμπεί σε κανένα πρόγραμμα, ούτε στο παγκόσμιο ούτε στο ευρωπαϊκό, αλλά και καμία άλλη ελληνική διοργάνωση δεν θα προσμετρήσει ποτέ σε διεθνές πρόγραμμα. Όλη αυτή η κατάσταση είναι ενδεικτική της κατάστασης που επικρατεί συνολικά σε ό,τι έχει να κάνει γύρω από το Ράλι Ακρόπολης, μιας και σύμφωνα με τον κύριο Αθανασούλα και το σχετικό δημοσίευμα, η Περιφέρεια Αττικής και η Περιφέρεια Πελοποννήσου, οι οποίες είχαν δεσμευτεί ότι θα δώσουν από 100.000 ευρώ εκάστη για να προσφέρουν οικονομικά στον ελληνικό αγώνα, δεν το έχουν πράξει, όπως και ο Δήμος Λουτρακίου, ο οποίος είναι βασικός υποστηρικτής και σημαντικός αρρωγός του Ράλι Ακρόπολης στην περιοχή του Λουτρακίου, φαίνεται να μην έχει πληρώσει και να χρωστά στη διοργανώτρια εταιρεία 30.000 ευρώ από το 2012 και άλλες 20.000 από το 2013 και φυσικά 20.000 για το αγώνα του 2014. Η Eurosport Events, η οποία είναι η εταιρεία που διαχειρίζει τα δικαιώματα του ERC, του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Ράλι, στο οποίο προσμέτρησε ο αγώνας το 2014, απειλεί με ακύρωση του Ράλι Ακρόπολης και φυσικά αυτό έχει ως αποτέλεσμα να υπάρχουν κλειδονισμοί στα εγχώρια οργανωτικά στελέχη και φυσικά και σε ό,τι έχει να κάνει με το μέλλον του Ράλι Ακρόπολης, που φαίνεται πιο ζωφερό από ποτέ.